Για κοιτάξτε τι σας έφερε εδώ. Εδώ μέσα έχει ένα σωρό πράγματα. Θέλω να τα ανοίξετε με τη σειρά και να τα τακτοποιήσετε τα ίδια με τα ίδια με τα ίδια. Είναι διάφορες κατηγορίες. Δεν θα σας πω εγώ ούτε τι είναι ούτε τίποτα. Βγάλτε τα από το κουτί. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Και βάλτε τα ίδια με τα ίδια. Αυτά που μοιάζουν μεταξύ τους θέλω να τα βάλετε μαζί. Είναι μερικά που φαίνεται ότι μοιάζουν μεταξύ τους. Δεν μου λέτε, μπορείτε ίσως, τώρα που τα βάλατε σε μία σειρά, να αναλάβει κάποιος που ξέρει τι είναι κάτι, να μας πει τι είναι, να σηκώσει χέρι. Κάποιος που νομίζει ότι ξέρει κάτι από όλα αυτά να μας πει τι είναι. Να έχω εδώ πέρα το δίπλα μου το Γιάννη. Για λέγε ρε Γιάννη, δείξε μου κάτι που ξέρεις τι είναι, ναι. Αυτό εδώ. Για λέγε. Τι είναι αυτό? Δεν ήξερε ο Γιάννης το, για λάθος έκανε. Έλα, λέγε μας τι είναι αυτό. Εδώ βάζουμε τη δισκέτα. Α, μάλιστα. Λέγεται λοιπόν οδηγός δισκέτας αυτό, έτσι. Στα αγγλικά το λέμε floppy drive. Για δείξτε το σε όλα τα παιδιά, να το δούνε. Εδώ πέρα βάζουμε τις δισκέτες. Ξέρει κανένας τι είναι οι δισκέτες, χρησιμοποιεί κανένας στο σπίτι του? Ναι. Χρησιμοποιεί. Είναι λίγο... Να, μας έφερε η κυρία Νάνση. Μία δισκέτα. Τι Νάνση, Νάνση. Αυτό τώρα είναι ένα μέσο αποθήκευσης πληροφοριών, αλλά επειδή είναι παλιά η τεχνολογία του, γι' αυτό το λόγο δεν το χρησιμοποιούμε πλέον, κυρία Νάνση, επειδή χωράει πάρα πολύ λίγα πράγματα. Ήδη... Πλέον χρησιμοποιούμε φλασάκι. Ποιος έχει φλασάκι? Έτσι ακριβώς. Έχει καταργηθεί η δισκέτα από αυτό το πάρα πολύ μικρό πραγματάκι, το οποίο χωράει πάρα πολλά δεδομένα μέσα. Πάμε παρακάτω. Ξέρει άλλος κάτι από αυτά? Να μας πει τι είναι από αυτά εδώ. Κάποιος που το αναγνωρίζει κάτι. Κλέριαν, για λέγε. Δεν σε άκουσα. Μάλιστα, γιατί γύρνα τον κύριο να το δουν τα παιδιά. Πες το πάλι τι είναι. Σκληρός δίσκος. Τι κάνει μέσα αυτό, ξέρεις τι κάνει? Κατάλαβες, Χρήστο? Κι εγώ νομίζω κάτι. Για πες τι κάνει ο σκληρός δίσκος, ποιος θέλει άλλος να πει? Σε Μονούπολη. Θες να βρω την κάρτα γραφικών. Περίμενε, για το σκληρό δίσκο λέγαμε. Έχουμε κι άλλους σκληρούς δίσκους εκεί, έτσι. Θα κάνουμε άλλη μέρα πιο πολλά για τους δίσκους. Ποιος άλλος γνωρίζει κάτι από αυτά? Ποιος γνωρίζει? Αυτό τι είναι ρε παιδιά? Αυτό τι είναι? Αυτό είναι ένα βαρύ πράγμα. Βαρύ, πολύ βαρύ. Μιχάλης κάτι θέλει να πει. Αυτό είναι? Όχι Αυτό μπαίνει στην Μιχάλη. κεντρική μονάδα. Τι είπες Βασίλη? Αυτά εδώ μπαίνει στην κεντρική μονάδα. Όλα αυτά μέσα στην κεντρική μονάδα μπαίνουν, όλα. Αυτό φαίνεται και εξωτερικά αυτό το σημείο. Αυτό είναι τρίγνη. Ποιος τρίγνει τα μαλλιά του? Λοιπόν, αυτό που έχει πιάσει εδώ πέρα ο Γιάννης και που έχει πιάσει και η κυρία Νάνση, αυτά είναι κεντρικοί επεξεργαστές. Είναι παλαιότερης τεχνολογίας, γι' αυτό και έχουν μεγάλο μέγεθος.
Πιο παλιά ήταν ακόμα πιο μεγάλη. Θα σας φέρω αργότερα και κεντρικούς επεξεργαστές πολύ πιο μικρούς να δείτε. Όλα αυτά εκεί πέρα που είναι μαζεμένα, που τα βάλατε μαζί, είναι κεντρικοί επεξεργαστές. Βάλτε εκεί πέρα κάτω. Πιάσε, Χρήστο, αυτά που είναι μπροστά σου, τα πλακέ. Αυτά εδώ, πιάστε. Αυτά, πιάστε. Αυτά ξέρει κανένας τι είναι? Αυτό που έφερε η Δήμητρα, ξέρει κανένας τι είναι? Να, είναι κι άλλα από εκεί, μην τα βγάζετε. Αφήστε τα επάνω αυτά εκεί που είναι, αφήστε τα επάνω. Αυτά που έχει ο Χρήστος στα χέρια του. Αυτά, δεν θέλετε να μάθετε ρε. Αυτά που έχει ο Χρήστος στα χέρια του. Είναι οι μνήμες του υπολογιστή. Αυτά είναι οι μνήμες του υπολογιστή. Τι είδους μνήμη έχουμε πει υπάρχει? Καλή ερώτηση. Μνήμη RAM και μνήμη... Δεν το έχουμε πει. Και μνήμη ROM, δεν έχουμε πει? Αυτό είπατε. Αυτά εδώ που κρατάει ο Χρήστος στα χέρια του λοιπόν είναι οι μνήμες του υπολογιστή. Όπως βλέπετε εκεί πέρα. Μπορεί να μας ηλεκτρήσει τώρα. Εκεί πέρα που είναι ο Μιχάλης, εκείνη τις άλλες μνήμες, βλέπετε πώς μπαίνουν επάνω. Αυτή η μεγάλη πλακέτα που είναι καρφωμένες οι μνήμες εκεί, ξέρει κανείς πώς τη λέμε? Αυτή εδώ. Όλες αυτές οι μεγάλες πλακέτες έχουν το ίδιο όνομα μέσα στον υπολογιστή μας. Μπορεί να είναι κόκκινες, μπορεί να είναι μπλε, μπορεί να είναι πράσινες, υπάρχουν και μαύρες. Αυτή η μεγάλη πλακέτα, η πιο μεγάλη από όλες τις πλακέτες, λέγεται motherboard, μητρική πλακέτα. Έχετε ακούσει ποτέ να την ονομάζουμε έτσι? Άμα ακούσετε αυτούς που έχουν υπολογιστή, που είναι πιο μεγάλα παιδιά που σας, θα λένε τι motherboard έχεις. Δηλαδή τι μητρική πλακέτα είναι αυτή που έχει στον υπολογιστή σου. Γιατί τη λέμε μητρική πλακέτα, μπορεί να φανταστεί κανένας? Είναι μεγαλύτερη και η βάση της αντιγάλης Γιατί επάνω στη μητρική πλακέτα καρφώνουμε, όπως ακριβώς το λέει η λέξη, όχι με καρφί βέβαια, θα το δείτε πως στην πράξη σε λίγο, καρφώνουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Συνδέουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά του υπολογιστή. Πιάστε μια μητρική πλακέτα, ο καθένας στα χέρια του να την επεξεργαστείτε. Είναι πολλές. Μητρική πλακέτα, είπα, να την επεξεργαστείτε. Να δείτε πώς είναι. Κυρία, ένα μιστεράκι δεν έχει φέρει εδώ πέρα. Πάντως βρήκα που πάρει. Μήπως εδώ να σε πάει. Καταγραφτώ. Μην το πειράζεις. Εδώ παίρνει. Άντο. Μένα είναι αλλιώς. Μένα είναι αλλιώς. Όλα αυτά εδώ είναι τσιπάκια. Όλα αυτά εδώ είναι τσιπάκια. Ο αδερφός μου έχει αλλάξει με την κάρτα γραφικών και το αδερφός μου. Τα οποία είναι από πυρίτιο. Το πυρίτιο είναι ένα μέταλλο. Το λάτρα μου δεν έχει τέλεια. Κύριε, αυτό είναι το καλένιο. Τα καλώδια ενώνονται τα διάφορα μέρη μεταξύ τους. Δεν μας είπε πριν ο... Ποιος μας είπε τι είναι? Ο Γκλέριαν μας είπε τι είναι, το ξέχασες? Πες της δε Γκλέριαν τι είναι. Αυτό μας είπε. Ναι, για κοίταξε να δεις που είναι ίδια. Έχουν μικρές διαφορές στην όψη, αλλά γενικώς είναι ίδια πράγματα. Γι' αυτό σας είπα πριν ότι να μου τα ξεχωρίσετε και να τα βάλετε τα ίδια με τα ίδια μεταξύ τους. Κύριε, αυτό για να πει πάλι. Δεν σας έχω εξηγήσει πώς διαβάζω. Όχι, καλή ερώτηση αυτή. Κάτσε να επεξεργαστούν λίγο με τα ματάκια τους και με τα χεράκια τους τις μητρικές και θα πούμε και τα υπόλοιπα γιατί δεν τελειώσαμε. Γιατί είναι μεγαλύτερο, Δήμητρα. Δεν με πειράζει, μπορείτε να τα επεξεργαστείτε όσο θέλετε. Ρε, αυτό δεν είναι εδώ. Θα σου πω τώρα. Οι κάρτες πάνω στα άσχα τα κομμάτια. Κάρτα γραφικών, κάρτα τηλεφώνου, κάρτα Εγώ το έχω βάλει, Μιτσό. Κάρτα ήχου. Κύριε Μιχάλη, έχετε φέρει κάρτα γραφικών? Κύριε, αυτό εδώ
Δεν είπε ο Κλέριαν τι είναι αυτό. Σκληρός δίσκος. Όχι, εδώ μένει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αυτό που έχει στα χέρια της η Δήμητρα, αυτό εκεί που έχει στα χέρια της η Δήμητρα, είναι ένα τροφοδοτικό. Άμα θα δείτε από τη μία μεριά έχει πολλά καλώδια, κίτρινα, μαύρα, κόκκινα, γκρι, μοβ. Τι κάνει το τροφοδοτικό σας από πίσω? Τα εξαρτήματα του υπολογιστή λειτουργούν στην ίδια τάση που δίνει η μπρίζα. Δεν αποτάει κανείς. Ναι, όντως. Τα εξαρτήματα του υπολογιστή λειτουργούν στην ίδια τάση ρεύματος που δίνει η μπρίζα. 220 βολτ. Όχι. Το τροφοδοτικό λοιπόν κάνει αυτή τη δουλειά. Υποβαθμίζει την τάση για να μην καούν. Τα εξαρτήματα. Μέσα λοιπόν, ακούστε τώρα, θα σου πω. Ακούστε τώρα, όλα αυτά τα εξαρτήματα που πιάνετε στα χέρια σας, Ναι. λειτουργούν. Είναι ρε. Ναι, Δήμητρα, όλα αυτά τα εξαρτήματα που πιάνετε στα χέρια σας λειτουργούν με 3,3, με 5,5 και με 12 βολτ. Αυτές είναι οι τάσεις που χρησιμοποιούμε μέσα στον υπολογιστή. Το τροφοδοτικό αναλαμβάνει να πάρει από την πρίζα 220 βολτ και κάνει όλες αυτές τις μικρές τάσεις που σας είπα για να λειτουργήσουν. Όπως βλέπεις Μαρία, δεν κάνουν όλοι οι επεξεργαστές σε όλες τις μητρικές, έτσι δεν είναι? Πρέπει να χωράνε. Κυρία, κάποιοι έχουν τρεις από κάτω και κάποιοι έχουν μία. Κάθε μητρική παίρνει το δικό της επεξεργαστή. Αυτό περίμενε, έχει μία τρύπα. Αυτή εδώ δεν πάει εδώ μέσα. Δεν πάει. Ούτε όλες οι μνήμες μπαίνουν σε όλες τις μητρικές. Ούτε όλες οι κάρτες γραφικών μπαίνουν σε όλες τις μητρικές. Δαμιανέ, για πιάσε αυτό που έπιανες, για πιάσε το. Αυτό, ωραία. Για σηκώστε τα ψηλά αυτά τα δύο, η Δήμητρα και ο Δαμιανός κάτι έχουνε. Δείτε τι είναι αυτά που έχει η Δήμητρα και ο Δαμιανός. Η Δήμητρα έχει μία κάρτα γραφικών παλαιότερης γενιάς. Έχει καταργηθεί εδώ και 5 χρόνια αυτή η κάρτα γραφικών που κρατάει η Δήμητρα. Να σας πω πώς λέγεται η τεχνολογία αυτή. Η τεχνολογία που έχει καταργηθεί και κρατάει η Δήμητρα αυτή την τεχνολογία στα χέρια της είναι κάρτες γραφικών AGP. Αυτή η κάρτα γραφικών που κρατάς, Δήμητρα, καρφώνει σε αυτήν εκεί τη μητρική που έχει ο Χρήστος. Ναι. Αλλιώς, όχι Δαμιανά, δεν μπαίνει δική σου. Αλλιώς. Γυρνά κατά κοίτα ανάποδα. Μπράβο Μαρία, όχι. Εδώ στο καφέ μπαίνει, εδώ στο καφέ. Κοιτάξτε. Δεν άλλο ένα δύσκολο. Κάτσε, περίμενα. Κοιτάξτε. Wow. Κοιτάξτε. Σπρώξτε το μέσα κυρία Νάνση. Κάτω. Αυτό είναι. Βρήκαμε λοιπόν μία κάρτα γραφικών AGP. Βρήκαμε και μία μητρική που παίρνει κάρτες γραφικών AGP και τις συνδέσαμε. Το είδατε όλοι? Μπορεί να το βγάλει ο Μιχάλης αυτό αν θέλει. Μιχάλη, μπορείς να το βγάλεις. Για βγάλει το. Την κάρτα γραφικών, για βγάλει τη. Τραβηχτεί κατά πάνω. Κάτσε ρε Βασίλη. Έλα μπράβο. Μπράβο Μιχάλη. Μπορείς να το ξαναβάλεις τώρα Δαμιανέ? Την κάρτα γραφικών. Δεν ταιριάζει εκεί πέρα. Εδώ. Δεν ταιριάζει. Ωραία. Λοιπόν, Δημήτρη, γιατί κρατάς εκεί? Αυτή εδώ είναι η κάρτα γραφικών που την κράταγε πριν ο Δαμιανός. Δείτε τι. Βλέπετε ότι είναι τελείως διαφορετική από την άλλη. Πού είναι διαφορετική? Βγάλε την κάρτα γραφικών εκείνη. Για βγάλτε. Βάλτε τις κάτω εδώ να τις δούμε μαζί.
Για κοιτάξτε να δείτε. Η μεγάλη τους διαφορά... Στο μέγεθος. Στο μέγεθος είναι πιο καινούργια. Το μέγεθος δεν παίζει και τόσο πολύ ρόλο, γιατί άμα θα σας φέρω να δείτε κάτι γιγαντιαίες κάρτες που υπάρχουν και σε αυτή την τεχνολογία και στην άλλη. Εδώ είναι η μεγάλη τους διαφορά. Για κοιτάξτε στα δοντάκια. Τα βλέπετε τα δοντάκια εκεί που συνδέονται. Επίσης έχουν... Αυτή εδώ η κάρτα γραφικών λέγεται PCI Express. Η καινούργια τεχνολογία, αυτή που υπάρχει σήμερα στην αγορά, λέγεται PCI Express. Ενώ η παλιά, πώς λέγεται, είπαμε Γιάννη, αυτή που κρατάς, λέγεται AGP. Λοιπόν, για να βρούμε μια μητρική που να χωράει κάρτες PCI Express. Για άστε κάτω να δω. Όχι, δεν χωράει κάρτες PCI Express. Έχω φέρει μία ούτε. Πήγαμε και πήραμε άλλη, κυρία. Αυτή. Και την άλλαξε. Αυτή. Πριν βάλτε στη μέση. την άλλαξε ο αδερφός μου η τέτοια. Κυρία Παλά. Η κυρία Νάνση θα τη βάλει πρώτη. Έτσι ακριβώς. Για δείτε. Βλέπετε που μπαίνει ακριβώς στη θήκη. Βλέπετε στη βάση της που μπαίνει ακριβώς μέσα. Μαρία, βγάλτε να την ξαναβάλει στην καρτούλα. Μπράβο κυρία, αυτό είναι. Το ζουπάμε κατά το μπλε. Το ζουπάμε κατά το μπλε. Το ζουπάμε. Αυτό. Όταν το ζούπισε η κυρία Νάνση άνοιξε, ελευθερώθηκε. Όταν το βάζουμε δεν χρειάζεται να το ζουπάμε. Ωραία. Όταν θέλουμε να το βγάλουμε όμως, επειδή το έχει μαγκώσει. Ωραία. Χάρη, θες να δοκιμάσεις? Να βάλεις και να βγάλεις την κάρτα γραφικών? Αυτό πάει πίσω. Θα σας πω σιγά σιγά τι κάνει, Δήμητρα. Για δοκιμάστε όλοι. Δοκιμάστε κάποιοι και με τις δύο κάρτες που έχω φέρει. Είναι πιο μεγάλο ναι ρε, είναι πιο μεγάλο. Μητσό, δεν μπαίνει εκεί πέρα όπως βλέπεις. Είναι για άλλη δουλειά. Θέλω να πεις ρε, έλα να δεις. Ελάτε να δοκιμάσετε με την άλλη κάρτα. Μην χαζεύετε. Δήμητρα, Μιχάλη, δεν δοκίμασες ούτε με μία κάρτα, ούτε με τη μία ούτε με την άλλη. Δοκίμασες? Εντάξει. Αν το πιέσουμε πάρα πολύ, κινδυνεύουν να τα σπάσουν όλα, έτσι. Πρέπει να πηγαίνετε με τα νερά τους. Πας ανάποδα. Έτσι, μπράβο, Χάρη. Να προσέξεις, Χάρη, πρώτα να το βάλεις μέσα στη θήκη και μετά θα το ζουπίσεις για να κουμπώσεις. Θα το βάλεις μέσα στη θήκη. Μα δεν μπαίνει. Μπορεί, Μίτσο. Με το ζόρι δεν θα κάνετε τίποτα. Με το ζόρι δεν πάνε. Πρώτα το κουμπώνετε. Πρώτα το κούμπωσε πέρα, επειδή έχει πει σταμάτα ρε. Ναι, δεν μπήκε. Χάρη. Μπράβο, Χάρη, αυτό είναι. Μπράβο. Και μετά πρέπει... Χάρη, μην χαίρεσαι πολλά, πιέζεις να πας τίποτα. Το μικρό. Και φέρνω. Ο Χάρης, Χάρης. Χάρης, Χαρούλας. Όχι, Δημητρά, έτσι, ανάποδα το βάζεις. Εκεί. Δεν μπορώ να τα πάρω αυτά. Τα πιο μικρά κάρτα μου. Τώρα για να βγει, τι λέτε. Για να πιο μικρό. Για κάτω, ρε Μιχάλη. Δοκιμάστε και με τις δύο κάρτες. Αυτό είναι είναι το ίδιο πράγμα. Ό,τι ισχύει για τη μία ισχύει και για την άλλη. Να σας πω κάτι για να το ξεχωρίσετε. Να σας πω κάτι για να το ξεχωρίσετε. Προσέξτε με και εμένα λίγο να σας πω κάτι. Όλες οι μητρικές. Να ακούτε ρε. Όλες οι μητρικές που παίρνουν κάρτες AGP μπορούν να πάρουν πάνω τους όλες τις κάρτες AGP. Το ίδιο ισχύει και για τις κάρτες γραφικών που έχει ο Χάρης τώρα, τις PCI Express. Οι μητρικές που παίρνουν κάρτες γραφικών PCI Express, τις παίρνουν όλες τις PCI Express επάνω. Εντάξει.
Αυτό είναι ένας επεξεργαστής παλιός. Μπαίνει εκεί που μπαίνουν όλοι οι επεξεργαστές, εκεί, αλλά δεν ταιριάζει με τη συγκεκριμένη μητρική. Θέλουμε μια πιο μικρή. Θέλουμε έναν επεξεργαστή που να ταιριάζει. Και μικρά. Απλά σας έφερα μερικούς επεξεργαστές που είχα στο εργαστήριο για να τους πιάσετε στα χέρια σας να δείτε πώς είναι. Ναι, όμως κάτι στο χώρο. Παιδιά, έχει κανείς ένα Δεν έχω μητρική για αυτούς τους επεξεργαστές. Παιδιά, πώς έχει κανένας τέτοιο με τρία. Με τρεις τρύπες. Ναι, χάρη. Αυτό εδώ είναι μια τρύπα. Δύο τρύπες. Αυτό εδώ θέλω να το πάρω. Πάρτε σαν δύο σας, κύριε.